Ένα φίλο μου έρθει πρώτη και εγώ μετά. Και μαθαίνω πολύ ωραίο από την αρχή, αλφαβήτα. Όταν αρχή είναι πολύ δύσκολο για μένα, γιατί είναι μεγάλο ή μικρά. Γεια σου, μαμά. Μαρίνα. Η οδός, και πάμε στο Εδώ στη μετάδραση κάνω αρχαία και έκθεση και προετοιμάζομαι για τις Πανελλήνιες. Με έχουν βοηθήσει αρκετά. Έχω δει μεγάλη αλλαγή από τότε που έχω έρθει εδώ πέρα. Τα ελληνικά, παρόλο που είναι από τις πιο δύσκολες γλώσσες, οι μαθητές προσπαθούν πάρα πολύ. Το μόνο που τους δυσκολεύει είναι η ορθογραφία και κάποια σημεία της γραμματικής και τους βοηθάει πάρα πολύ στην καθημερινή τους ζωή, να μπορούν να στρέφονται στα καθημερινά τους ψώνια, στο να γνωρίσουν καινούριο κόσμο, στο να αλλάξουν παραστάσεις και στο να τους βοηθήσουν να βρουν μια εργασία. Τώρα μπορώ να φύγω στη σούπερ μάρκετ, να αγοράσω κάτι μαζί τα παιδιά μου στο σχολείο, να βοηθήσω τα παιδιά μου. Γι' αυτό θέλω να ξέρω ελληνικά καλά, γιατί θέλω να μαθαίνω, γιατί να βοήθει τα παιδιά μου. Και εσύ το είπες πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, τα λέμε αύριο. Τα λέμε αύριο. Ευχαριστώ πολύ. Κατά τους καλοκαιρινούς μήνες, που αποτελούν μια σχετικά νεκρή περίοδο για τους ανήλικους μαθητές, η μετάδραση τους δίνει την ευκαιρία να προετοιμαστούν και να μπορέσουν να ανταποκριθούν το Σεπτέμβριο, οπότε ξεκινάει και η σχολική χρονιά, στις απαιτήσεις της τυπικής εκπαίδευσης. Όταν τονίζετε στην τελευταία συλλαβή, παίρνει το εσχομένο. Εντάξει, πάντα. Πάρα πολύ ωραία. Ποιος θέλει κάτι το τελευταίο, το φυτό? Παράλληλα με τα μαθήματα που πραγματοποιεί, προετοιμάζει εκπαιδευτικό υλικό προσαρμοσμένο στις ανάγκες των προσφύγων και των μεταναστών, ενώ συνεχώς αναπροσαρμόζει τα προγράμματά της με βάση τις τρέχουσες ανάγκες. Παραδείγματος χάρη, η μετάδραση υλοποιεί για δεύτερη φορά το τμήμα Ιθαγένειας. Το τελευταίο είχε 100% επιτυχία, με όλους τους μαθητές που συμμετείχαν να καταφέρουν να περάσουν τις εξετάσεις. Η δασκάλα είναι πολύ... έχει υπομονή και σαν φίλο μου. Όταν έρθει, κάνει αγκαλιά και αυτό, μ' αρέσει πολύ και προτιμώ αυτό το χώρο. Η μαμά μου είναι καλή μαθήτρια και προσπαθεί αρκετά. Η μετάδραση την έχει βοηθήσει πάρα πολύ να βελτιώσει τα ελληνικά της. Ξεκίνησαν μαζί από την αρχή με υπομονή και αυτό της έδωσε κίνητρο να συνεχίσει να μαθαίνει και να μην τα παρατάει, όσο δύσκολα κι αν ήτανε. Εγώ προτιμώ μετάδραση. Μ' αρέσει πολύ κόσμος εδώ και σαν φίλο μου, όλα.